Μετά από καιρό μου φαίνεται πως ήρθε η ιδέα να κάνουμε ένα σχολιασμό short, οπότε χωρίς να σας καθυστερώ πάμε. Για όσοι δεν ξέρετε, είμαι η Ελένη. Είναι αυτό, Παναγιά μου. Το έχω σηκαθεί το τραγούδι. Τι είναι αυτό? Έλεος με αυτό το τραγούδι. Τι είναι αυτό? Με συμφέρει. Εγώ έχω χάσει τους αριθμούς, δεν ξέρω τι part κάνουμε. Αλλά, οκ. Θα το βρω. Τι είναι αυτό? Cringe μέχρι το Θεό. Κατ. Γλυκούλια. Περίμενε, σε βλέπω. Δεν έχεις κάνει subscribe. Οπότε πάτα τώρα. Τι είναι αυτό, ρε? Πω αυτό πώς το λένε? Να σχολιάσουμε και τις διαφημίσεις. Η σχέση μας περνάει κρίση. Είναι η πρώτη φορά. Όχι. Συμβαίνει όποτε έχει ευρωπαϊκό. Εσύ, Σοφία, συμφωνείς? Δεν λέγαμε. Γεια σας. Αυτό το τραγούδι δεν έχω καταλάβει. Αυτό. Παναγία μου. Φου, ναι. Ήταν από το Digital Circus 2. Τέλεια εντύπωση της επόμενη. 10 στα 10. Πρέπει να σχολιάσω και το The Amazing Digital Circus 2. Τσίρκο από τα Lidl. Ξέρω γιατί βλέπω cringe βίντεο. Δεν με συμφέρει. Τι είναι αυτό, ρε? Βγάλει κάτι normal. Ή θα μου βγάλει κάτι βλακεία ή κάτι cringe, δεν πάει αλλιώς. Παναγιά μου. Τι είναι αυτό, ρε? Σαν γνωστό μου φαίνεται το πρόσωπο, αλλά οκ. Οκ, τουλάχιστον είναι συμμαθητής μου. Τον ξέρω τον συγκεκριμένο YouTuber. Τέλεια δουλειά, Δημήτρη. Αυτό μου συμβαίνει να δω τι βλακεία κάνει.
σας. Το έχουμε πετύχει 1000 φορές. Έτσι θα φτιάξεις. Ιου. Πρώτον Ιου, δεύτερον αηδία και τρίτον όχι. Αυτό λυκούλι. Για το Σέιρος τώρα. Μωρέ, εγώ όλα θα τα πάρω, αλλά που θα τα χωρέσω. IQ 100%. Βάλε πρώτα το κόκκινο, μετά το μπλε και μετά το κίτρινο, Χριστιανέ μου. Πάλι το Δημήτρη είναι, αλλά δεν με νοιάζει. Που δεν μ' αρέσει καθόλου ο Γκάμιγκο. Αυτό ρε. Μπες στο site του Γκλίζ και θα δεις πόσο κοστίζουν όλα. Ένα κουκλάκι κοστίζει, ξέρω εγώ, 25-95. Μην ξέρω. Έχει μύτη πόμνη. Θέλω να κάνω και εγώ τέτοιο βίντεο, αλλά δεν ξέρω πώς. Τον αποκεφάλισε. Ντροπή. Ακοπελίτσα. Μόνο εγώ μέσα στο τραγούδι. Τι είναι αυτό σας? Παιδιά, πείτε μου λίγο, αυτό δεν είναι παιδικό για παιδιά? Και εδώ βλέπει αυτό ένα μικρό παιδί και του στοιχιώνει Σοφία. Σκρόλ. Να σου πω κάτι. Θα πω σκρόλ. Θα πω σκρόλ γιατί μια χαρά είναι ο σκύλος. Απλά δεν φαίνεται καλά στην οθόνη. Και αυτό είναι ωραίο. Ναι ρε, σίγουρα. Το είπα και πριν που δεν τα χωρέσει το σκύλο στο σπίτι μου. Ωχ, ο Ντουολίνγκο. Ό,τι να είναι. Θέλω να δω το τελικό αποτέλεσμα. Παναγιά μου, δεν μου με 4 μάτια. Πηγαίνει. Τι είναι αυτό?
Να το σχολιάσω ή όχι? Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που λογικά θα είναι να σχολιάζω το The Amazing Digital Circus 2. Οπότε, γεια!